τα παιδιά στρώνονται στη δουλειά. Η πρώτη ομάδα ετοιμάζει για τον Τιμολέοντα ένα τεράστιο χάρτινο αεροπλάνο. Ο Τιμολέον, ενθουσιασμένος, γατζώνεται απάνω και φωνάζει: «Τσακεράκι μου, τούρκομαι!» Μα πριν προλάβει να χαρεί, ο Τιμολέον και το χάρτινο αεροπλάνο του πέφτουν στο πάρκο και τσακίζονται. Η δεύτερη ομάδα ετοιμάζει ένα μεγάλο χαρταετό από ζωγραφιές. Με το πρώτο φύσιμα του ανέμου, ο χαρταετός πετάει ψηλά μαζί με τον Τιμολέοντα. Ψάχνει όμως ένα δυνατό μπουρί σκίσει το χαρταετό και ο Τιμολέον προσγειώνεται με το κεφάλι στη λίμνη. Η τρίτη ομάδα ετοιμάζει για τον Τιμολέοντα ένα πολύχρωμο αερόστατο. Σε λίγο, το αερόστατο μαζί με τον Τιμολέοντα αρχίζει να ανεβαίνει, ώσπου ένας δυνατός αέρας ρίχνει το αερόστατο στο έδαφος. Η τέταρτη ομάδα διπλώνει και ξαναδιπλώνει πολύχρωμα χαρτιά και φτιάχνει δεκάδες πουλιά για να τον ταξιδέψουν ως τον ουρανό. Μάτε όμως! Η πέμπτη ομάδα κατασκευάζει έναν πύραυλο. Ο πύραυλος εκτοξεύεται. Γρήγορα όμως καταλήγει και αυτός στο έδαφος. Σας ευχαριστώ όλους. Μα νομίζω ότι δεν θα καταφέρω να φτάσω ποτέ στο φεγγάρι. Αν εργαστούμε όλοι και φτιάξουμε μια ανθρώπινη σκάλα. Έτσι και έγινε. Τα παιδιά ανεβαίνουν ο ένας πάνω στον άλλον. Φτιάχνουν με τη φιλία και την προθυμία τους μια πανύψηλη ανθρώπινη σκάλα. Και ο Τιμολέον, πατώντας τους ώμους των φίλων του, κατάφερε και έφτασε στο φεγγάρι. Ο Τιμολέον, ο καινούριος φεγγαροσκεπαστής, κάθε νύχτα φτιάχνει με το σεντόνι του υπέροχα μισοφέγγαρα. Οι φίλοι του όμως ποτέ δεν το ξεχνούν και κάθε τόσο του στέλνουν γράμματα.